Το κύμα του καύσωνα θα επιφέρει υψηλές θερμοκρασίες που θα επιμείνουν για τουλάχιστον μία εβδομάδα και αυτό εγκυμονεί κινδύνους σου και θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί ώστε να γίνεται η καλύτερη δυνατή κατανάλωση ρεύματος. Σύμφωνα με τον Διευθυντή του ΔΕΔΙ ΕΣΕΡΟΝ, κύριο Δημήτρη Πολυμέρη, θα πρέπει να προστατεύσουμε την οικονομία από τη δαπάνη της ηλεκτρικής ενέργειας, αλλά και θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί το σύστημα θα κληθεί να εξυπηρετήσει αυξημένα φορτία. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε λελογισμένη χρήση της ηλεκτρικής ενέργειας. Και αυτό για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι για να προστατεύσουμε την οικονομία μας από τη δαπάνη της ηλεκτρικής ενέργειας που ούτως ή άλλως οι τιμές γνωρίζουμε ότι είναι αυξημένες, αλλά κυρίως διότι το σύστημα θα κληθεί να εξυπηρετήσει αυξημένα φορτία κάτω από μη φυσιολογικές συνθήκες. Οι συνθήκες δηλαδή της θερμοκρασίας που θα αγγίζουν τους 40 και πάνω βαθμούς δεν είναι φυσιολογικές για τον εξοπλισμό και αυτό εγκυμονεί κινδύνους για αυτόν. Άρα εμείς θα πρέπει να μην τον βαρύνουμε με επιπλέον και με άσκοπη ηλεκτρική ενέργεια. Και επειδή αυτή η ηλεκτρική ενέργεια κατά κύριο λόγο αφορά τη λειτουργία των κλιματιστικών. Η λειτουργία αφορά κυρίως την χρήση των κλιματιστικών, όπου θα πρέπει να γίνεται η καλύτερη δυνατή κατανάλωση και η θερμοκρασία θα πρέπει να είναι 26 με 27 βαθμούς Κελσίου. Πρέπει μερικά πράγματα να τα προσέξουμε προκειμένου να γίνεται η καλύτερη δυνατή κατανάλωση. Τι πρέπει λοιπόν να προσέξουν οι καταναλωτές? Πρώτον και κυριότερον, το κλιματιστικό μας δεν θα πρέπει ποτέ να το βάζουμε σε θερμοκρασία των 18, 19, 20 βαθμών Κελσίου. Και αυτό γιατί θα καταναλώνει συνέχεια ενέργεια, δεν υπάρχει περίπτωση να κατεβάσει τη θερμοκρασία του χώρου σε αυτούς τους βαθμούς. Και από την άλλη πλευρά και το σύστημα θα φορτώνουμε και θα δαπανούνται χρήματα για την ενέργεια αυτή. Η ενέργεια λοιπόν, η θερμοκρασία λοιπόν που πρέπει να έχουμε ρυθμισμένο το κλιματιστικό μας είναι 26 με 27 βαθμούς Κελσίου. Επίσης σημαντικό κομμάτι για τη σωστή λειτουργία των κλιματιστικών είναι η συντήρηση αυτών των μηχανημάτων. Τα μηχανήματά μας πρέπει να είναι συντηρημένα. Προβλέπεται τακτική συντήρηση τόσο για την εξωτερική μονάδα όσο για την εσωτερική. Αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε και είναι επίσης σημαντικό είναι να καθαρίσουμε τα φίλτρα του κλιματιστικού μας. Αυτό μπορεί να το κάνει ο καθένας, δεν χρειάζεται να έρθει κάποιος τεχνικός. Είναι πραγματικά ένα μέτρο το οποίο ανεβάζει κατά πολύ την απόδοσή του και καταναλώνει το κλιματιστικό μας λιγότερη ενέργεια. Οι τέντες μας θα πρέπει να είναι κατεβασμένες. Θα πρέπει ακόμα και τα ρολά, τα πατζούρια, τις ώρες που υπάρχει έντονη ηλιοφάνεια, θα πρέπει να τα έχουμε κατεβασμένα, ούτως ώστε η ακτινοβολία να μην περνάει μέσα και να μπορεί το κλιματιστικό μας να δροσίζει το χώρο πολύ πιο εύκολα. Βλέπετε, λέω τη λέξη δροσίζει. Δεν θα πρέπει να προσπαθούμε να ψήξουμε το χώρο, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τον δροσίσουμε. Άρα λοιπόν, χρησιμοποιώ τις τέντες μου, κατεβάζω τα πατζούρια μου, ειδικά τις ώρες τις μεσημεριανές, και επιπλέον, μία ακόμα βοήθεια που είναι πολύ σημαντική είναι η παράλληλη χρήση με το κλιματιστικό του ανεμιστήρα. Να κατεβάσουμε το κλιματιστικό μας και ζούμε ευχάριστα μέσα στο χώρο την ώρα που υπάρχει ο καύσωνας. Συνήθως οι ώρες αιχμής είναι από τη 1 η ώρα το μεσημέρι μέχρι τις 8 η ώρα το απόγευμα. Το λέω αυτό διότι σε αυτές τις ώρες θα έχουμε το κλιματιστικό μας, ειδικά για κάποιους ανθρώπους που έχουν και προβλήματα υγείας επιβάλλεται. Από εκεί και πέρα όμως, όταν θα περάσει η ζέστη και η θερμοκρασία θα πέσει, τότε αμέσως θα πρέπει να σταματήσουμε τα μηχανήματα, θα πρέπει να ανοίξουμε τις πόρτες και τα παράθυρα και να αρχίσει πλέον το σπίτι να αερίζεται και να έχει μια θερμοκρασία κατάλληλη με βάση τον φυσικό κλιματισμό, δηλαδή τον αέρα που έρχεται από έξω. Όλα αυτά θα πρέπει να τηρηθούν ώστε να μην υπάρξει πρόβλημα. Να τα τηρήσουμε. Και το λέω αυτό διότι υπάρχει πρόβλημα με τη λειτουργία του εξοπλισμού. Διότι είπαμε οι συνθήκες δεν είναι φυσιολογικές και θα κληθεί λοιπόν να εξυπηρετήσει φορτία αυξημένα κάτω από μη φυσιολογικές συνθήκες.